Ο κ. Παπανδρέου αμφισβήτησε σήμερα την πρόοδο της χώρας τα τελευταία 5 χρόνια. Θα τολμούσα να πω τη λέξη, τόλμησε να μιλήσει για το δημόσιο χρέος. Μειώθηκε τα τελευταία χρόνια το δημόσιο χρέος από το 100% στο 94%. Και επειδή δεν είναι η πρώτη φορά που ειδικά για το δημόσιο χρέος ο κ. Παπανδρέου αναφέρεται σε απόλυτα νούμερα, αφού δεν του το εξηγούν οι συμβουλοί, θα μου επιτρέψει πολύ απλά να το εξηγήσω εγώ. Το δημόσιο χρέος κατεξοχήν μετριέται ως ποσοστό του ΑΕΠ. Και για να είναι ακόμη πιο κατανοητό, αν έχω εισόδημα 1.000 ευρώ, αυτό είναι το ΑΕΠ μου, και χρωστάω 1.000 ευρώ, χρωστάω το 100% του ΑΕΠ και προφανώς έχω πρόβλημα. Αν χρωστάω πάλι 1.000 ευρώ, το ίδιο ποσό, αλλά έχω εισόδημα 100.000 ευρώ, τότε προφανώς δεν έχω πρόβλημα. Αν λοιπόν αυτό το πολύ απλό πράγμα δεν μπορεί να το καταλάβει ο πρόεδρος Πασόκ και κάθε φορά αναφέρεται στο χρέος με βάση τα απόλυτα νούμερα, τότε εγώ δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Τόλμησε επίσης να μιλήσει για την ανεργία. Μειώθηκε η ανεργία τα τελευταία 5 χρόνια από το 11,3% στο 7,5%. Τόλμησε να μιλήσει για την αξιοποίηση των κοινωνικών πόρων και μάλιστα είπε ότι από το ΕΣΠΑ δεν έχει απορροφηθεί 1 ευρώ. Ο λόγος είναι, το έχουμε πει επανειλημμένως. Όταν παραλάβαμε το κοινοτικό πλαίσιο στήριξη στο τρίτο, η απορρόφηση ήταν μόνο στο 23% και βασική μας προτεραιότητα και στόχος μας ήταν να κλείσει το τρίτο κοινοτικό πλαίσιο στήριξης χωρίς να χαθεί ούτε 1 ευρώ. Γι' αυτό και δεν είχαμε ακόμη ανοίξει το πληροφοριακό σύστημα του ΕΣΠΑ, ακριβώς για να μην χαθεί ούτε 1 ευρώ. Και αυτό επιτύχαμε. Και στα στοιχεία που δόθηκαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση και παρά την παράταση που έχουμε πάρει και για τους πυρόπληκτους αλλά και την εξαμηνιαία παράταση που δόθηκε λόγω της κρίσεως, είμαστε πάνω από το μεσονόρο στο 90% του τρίτου κοινοτικού πλαισίου στήριξης. Τόλμησε επίσης να μιλήσει για την πραγματική σύγκληση. Και 5 χρόνια τώρα η εθνική μας οικονομία αναπτύσσεται σχεδόν με διπλάσιους ρυθμούς από την Ευρωζώνη. 5 χρόνια τώρα οι αυξήσεις στους μισθούς και στις συντάξεις είναι υψηλότερες από αυτές των χωρών της Ευρωζώνης. Και εγώ θα ήθελα να ρωτήσω απλώς αν διασταυρώνει τα στοιχεία ο πρόεδρος του Πασόκ που του δίνουν οι συνεργάτες του ή απλά έρχεται εδώ και μας διαβάζει ότι του έχουν δώσει. Το κόμμα του Πασόκ συνεχίζει να ασκεί σκληρή κριτική για το πρόγραμμα ενίσχυσης της ρευστότητας της οικονομίας. Ένα πρόγραμμα που αντίστοιχα του υπάρχουν σε όλες τις χώρες της Ευρωζώνης, διότι είναι αναγκαία προκειμένου να λειτουργήσει αποτελεσματικά η πραγματική οικονομία. Η ανάγκη υλοποίησης των προγραμμάτων αυτών είναι ένα από τα βασικά θέματα που απασχολούν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Διότι παρατηρείται σε όλες τις χώρες δυσκολία στην αύξηση των χορηγήσεων από τις τράπεζες προς τις επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά. Γι' αυτό και η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη, σε συνεργασία με τις τράπεζες της Ελλάδος, να κάνει ό,τι είναι απαραίτητο προκειμένου να φτάσουν λοιπόν οι προγράμματός μας στην πραγματική οικονομία και θα φτάσουν. Την ίδια πολιτική άρχισαν και σοσιαλιστικές και κεντροδεξιές κυβερνήσεις. Και το επισημαίνω αυτό γιατί κάποια στιγμή σε αυτή τη χώρα θα πρέπει να είμαστε σοβαροί. Το σχέδιο όμως για τη ρευστότητα δεν περιορίζεται μόνο στο σχέδιο των 28 δις. Αφορά περισσότερο. Αφορά την ενεργοποίηση του ΕΣΠΑ 2007-2013, αφορά την προκήρυξη δράσεων για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις 1,5 δισεκατομμυρίων ευρώ, αφορά την ανακατανομή των πόρων του ΕΣΠΑ υπέρ των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, αφορά την άμεση εκταμείευση στις 2 Ιανουαρίου του 2009 ποσού 1,7 δισεκατομμυρίων ευρώ από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για να υπάρχει ρευστότητα στην αγορά. Αφορά την αποπληρωμή των ενισχύσεων για επενδυτικά σχέδια μικρομεσαίων επιχειρήσεων ύψους 410 εκατομμυρίων ευρώ. Αφορά μια σειρά από δράσεις που στηρίζουν στην πράξη την πραγματική οικονομία και διοχετεύουν ζεστό χρήμα στην αγορά. Κυρίες και κύριοι, ο Πρωθυπουργός σας παρουσίασε το σχέδιο της κυβέρνησης για την έξοδο από την κρίση. Το σχέδιο αυτό έχει διπλό σκοπό. Ο πρώτος είναι να δημιουργήσουμε ισχυρά αναχώματα απέναντι στις ραγδαίες επιπτώσεις της κρίσης. Ο δεύτερος είναι να ανταποκριθούμε ταυτόχρονα στις περιοριστικές δεσμεύσεις που επιβάλλουν στη χώρα οι πιέσεις των διεθνών αγορών. Το σχέδιο που καταθέσαμε είναι σαφές και συγκεκριμένο. Σαφές στους στόχους που θέτει και συγκεκριμένο στον τρόπο με τον οποίο θα επιχειρήσουμε να τους πετύχουμε. Θέλω να διευκρινίσω ότι ο στόχος για έλλειμμα 3,7% το 2009 και 3,2% το 2010 δεν περιλαμβάνει τα θετικά αποτελέσματα που αναμένεται να αποδώσουν τα μέτρα για την περιστολή των κρατικών δαπανών. Έχουμε ήδη ανακοινώσει τα μέτρα αυτά, με τα οποία θα επιτύχουμε τη δραστική περιστολή των δημοσίων δαπανών. Και οι παρεμβάσεις είναι συγκεκριμένες. Είναι η μείωση των ελαστικών δαπανών σε όλα τα υπουργεία κατά 10%. Η μείωση των θέσεων εργασίας στο δημόσιο τομέα με εξαίρεση τους τομείς υγείας και παιδείας και τη μείωση των συμβάσεων έργου του συνολικού ποσού κατά 10%. Είναι η κατάργηση συγχώνευσης δημόσιων οργανισμών, περιορισμός των αριθμών των μελών Διοικητικού Συμβουλίου, συγχώνευση των θέσεων Προέδρου και Διευθύνοντος Συμβούλου στους δημόσιους οργανισμούς και φορείς που δεν είναι εισηγμένοι στο χρηματιστήριο, την επιβολή πλαφών στις αμοιβές στο ύψος των αποδοχών του Γενικού Γραμματέα. Επίσης, την εξοικονόμηση πόρων από την εφαρμογή ολοκληρωμένου συστήματος προμηθειών στους οργανισμούς που υποπτεύονται από το Υπουργείο Υγείας
και τη σημαντική περιστολή της φαρμακευτικής δαπάνης των ασφαλιστικών ταμείων από τη χρήση ηλεκτρονικών συστημάτων και barcode σε όλη την αλυσίδα, από τη συνταγογράφηση μέχρι τον τελικό χρήστη. Τα μέτρα αυτά θα υλοποιηθούν στο αμέσως επόμενο διάστημα, χωρίς εκπτώσεις, χωρίς εξαιρέσεις. Δεν μπορεί σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία να ζητάμε αυτοσυγκράτηση από τους πολίτες και τους κοινωνικούς εταίρους και το κράτος να μην δίνει πρώτο το παράδειγμα. Το είπαμε και θα το κάνουμε. Και το όφελος που θα προκύψει θα διασφαλίσει ότι μπορούμε να πετύχουμε τη μείωση του ελλείμματος κάτω του 3% ακόμη και νωρίτερα. Σε κάθε περίπτωση, η κυβέρνηση επέλεξε να καταθέσει ένα πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης, το οποίο θα περιέχει τα περιθώρια στήριξης και της πραγματικής οικονομίας και ιδίως των οικονομικά ασθενέστερων συμπολιτών μας. Πολλοί φαίνεται να αμφισβητούν ότι μπορούμε να πετύχουμε ρυθμό ανάπτυξης πάνω από 1% το 2009. Δεν είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο. Θυμίζω ότι και το 2004 αμφισβητούσαν όλοι. Μπορούσαμε μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες να πετύχουμε υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, ταυτόχρονα να περιορίσουμε και το έλλειμμα και το χρέος. Αποδείξαμε στην πράξη και όχι στα λόγια ότι μπορούμε. Όπως και τότε, έτσι και σήμερα μπορούμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Η κυβέρνηση θα δώσει τη μάχη ώστε να δημιουργήσει τις καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις στην προσπάθεια για την έξοδο από την κρίση. Και ξαναλέω ότι σε αυτή τη μάχη την αντιπολίτευση θέλουμε δίπλα μας και όχι απέναντι. Δεν έχουμε την πολυτέλεια για στήρες αντιπαραθέσεις. Αντιθέτως, έχουμε ανάγκη από εθνικές συμφωνίες, σχέδιο, δράση, υπευθυνότητα και σταθερότητα και δουλειά. Η κυβέρνηση επιλέγει και μάχεται για ένα δύσκολο και διπλό στόχο. Να διασφαλίσουμε, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, να διασφαλίσουμε ασφαλώς τη δημοσιονομική σταθερότητα, αλλά ταυτόχρονα να στηρίξουμε την πραγματική οικονομία και τους πολίτες αυτής της χώρας, εξαντλώντας κάθε δημοσιονομικό περιθώριο για την ενίσχυση των οικονομικά ασθενέστερων πολιτών που πλήττονται περισσότερο από την κρίση. Αυτό το στόχο θα επέλεγε κάθε υπεύθυνη και σοβαρή ελληνική κυβέρνηση. Είναι ένας στόχος εθνικός και μόνο ενωμένοι μπορούμε να τον πετύχουμε. Μπροστά μας, επομένως, υπάρχουν δύο δρόμοι. Υπάρχει ο δρόμος της αλήθειας, της υπευθυνότητας και της εθνικής ενότητας και υπάρχει ο δρόμος της δημαγωγίας, της ανευθυνότητας και του εθνικού διχασμού. Η δική μας επιλογή είναι σαφής. Από τις επιλογές που θα κάνουμε όλοι θα κρυφθεί και το μέλλον και το παρόν και το μέλλον της χώρας. Ευχαριστώ πολύ.